Εάν δεν κάνουμε κάτι για να μειώσουμε τις εκπομπές αερίων του θερμοκηπίου, το κλίμα της Γης θα αλλάξει δραστικά μέχρι το τέλος του αιώνα. Η αύξηση της θερμοκρασίας αναμένεται να είναι πιο σημαντική στα υψηλότερα βόρεια γεωγραφικά πλάτη, προκαλώντας το λιώσιμο των πάγων στους πόλους. Σαν αποτέλεσμα, αναμένεται άνοδος της στάθμης της θάλασσας με σημαντικές συνέπειες στις παράκτιες περιοχές. Οι βροχοπτώσεις αναμένεται να μειωθούν δραματικά στις υποτροπικές περιοχές όπως η λεκάνη της Μεσογείου, προκαλώντας αύξηση των περιόδων ξηρασίας. Ακραία καιρικά φαινόμενα όπως καύσωνες και πλημμύρες θα εμφανίζονται όλο και πιο συχνά. Η κλιματική αλλαγή είναι σε εξέλιξη και απαιτεί άμεση αντιμετώπιση.